Πείνα δεν είναι μόνο να γουργουρίζει το στομάχι. Είναι εκείνη η αόρατη δίψα. Για νόημα, για επαφή, για ανάσα. Μπορεί να φας ένα ταψί και να πεινάς ακόμα. Μπορεί να μείνεις νηστικός και να νιώθεις γεμάτος. Πείνα είναι να λείπεις από τον εαυτό σου. Να έχεις γεμίσει με φωνές άλλων και να μην θυμάσαι ποια τη χρειάζεσαι εσύ. Δεν ζητάμε φαγητό. Ζητάμε αναγνώριση, ζεστασιά, να ακουστούμε χωρίς να χρειάζεται να φωνάξουμε. Τις πιο μεγάλες πείνες δεν τις χορταίνει το ψυγείο. Τις χορταίνει σιωπή, ένα βλέμμα, ένα «είμαι εδώ». Αν σταματήσεις για λίγο και ακουμπήσεις τη σιωπή σου, ίσως ανακαλύψεις ότι αυτό που πεινάς δεν είναι το φαγητό. Είναι εσύ.